Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Το σημερινό οδηγητικό θεωρητικό vlog θα είναι ιδιαίτερα πρακτικό. Ενδιαφέρει ανθρώπους που βρίσκονται σε σχέση, σε γάμο και ανθρώπους που έχουν πρόσβαση στο σεξ ή ανθρώπους που θα επιθυμούσαν στο μέλλον να έχουν πρόσβαση στο σεξ ή ανθρώπους που είχαν παλαιότερα πρόσβαση στο σεξ και τους έχουν μείνει απορίες. Μίθε Κλαπετρίδου. Αυτό εδώ είναι το ψυχοεκπαιδευτικό μας κανάλι στο YouTube. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, παρακαλώ εγγραφείτε. Πατήστε το κουμπί εγγραφή και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε νέο βίντεο. Πρόσφατα είχαμε κάνει ένα βίντεο στο κανάλι το οποίο είχε να κάνει με την έλξη στα αρχικά ραντεβού, που όντως ο ήχος από ένα σημείο και μετά δεν ήταν καλός. Οπότε σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο, στο οποίο να επαναλάβω αυτά που είχα πει σε εκείνο το βίντεο για τις σεξουαλικές δυσκολίες των ανδρών, τις σεξουαλικές δυσλειτουργίες των ανδρών, και να προσθέσω και άλλα πράγματα. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, πατήστε like και επίσης νιώστε ελεύθερα να το μοιραστείτε με τους φίλους σας στα κοινωνικά δίκτυα, γιατί όσο μοιραζόμαστε τα βίντεο, τόσο περισσότεροι άνθρωποι τα βλέπουν, τόσο περισσότερο μεγαλώνει η βάση του καναλιού μας και τόσο περισσότερο έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε περισσότερα βίντεο. Λοιπόν, τι σημαίνει κάνω σεξ και τι σημαίνει αντλώ ευχαρίστηση μέσα από το σεξ. Σας προειδοποιώ, αυτό το βίντεο είναι σεξουαλικά διαπαιδαγωγικό. Είναι ένα βίντεο που έχει στόχο να κάνει μια άτυπη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και το οποίο απευθύνεται σε ενήλικες. Θα μπορούσαν όμως, δεν ξέρω ακόμη, νομίζω θα μπορούσαν να το ακούσουν και έφηβοι που ακόμη δεν έχουν ξεκινήσει την ερωτική τους ζωή. Λοιπόν, πάμε. Τι είναι το σεξ? Το σεξ είναι μια ανθρώπινη λειτουργία κατά την οποία δύο άνθρωποι συνδέονται σωματικά και αν αυτό είναι εξαιρετικό, καλό και επιτυχημένο, και συναισθηματικά, και αν είναι καλά συναισθηματικά και πνευματικά. Το σεξ είναι μια λειτουργία του οργανισμού η οποία δεν είναι απαραίτητη, δεν είναι όπως την αναπνοή που αν δεν αναπνεύουμε θα πεθάνουμε. Δεν είναι όπως τη λειτουργία της καρδιάς που είναι απαραίτητη και υποχρεωτική για να ζήσει ένας άνθρωπος. Είναι όμως μία λειτουργία η οποία δίνει χαρά στον άνθρωπο και εμπλουτίζει τη ζωή του. Δεν είναι απαραίτητο όμως όλοι να έχουμε σεξουαλική επαφή και δεν είναι απαραίτητο να έχουμε σεξουαλικές επαφές πάντοτε. Να έχουμε σεξουαλική ζωή και δεν είναι απαραίτητο να έχουμε σεξουαλικές επαφές πάντοτε. Ιδανικά, σεξουαλική ζωή έχουν οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται μέσα σε σχέσεις. Ιδανικά, είναι καλή ιδέα να έχουν ερωτική ζωή. Και ένας από τους βασικούς λόγους για τους οποίους δημιουργούμε τις ερωτικές σχέσεις είναι και η πλήρωση των ερωτικών σεξουαλικών μας αναγκών. Έχουμε κάποιες απόψεις για το σεξ, popular απόψεις, απόψεις οι οποίες κυκλοφορούν μέσα στην pop κουλτούρα, οι οποίες είναι λανθασμένες και δημιουργούν προβλήματα τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες. Είναι απόψεις οι οποίες έχουν να κάνουν με το μέγεθος του ανδρικού μορίου, είναι απόψεις που έχουν να κάνουν με το σχήμα του σώματος της γυναίκας, είναι απόψεις που έχουν να κάνουν με το πόσο γυμνασμένο ή αγύμναστο είναι ένα κορμί. Είναι απόψεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τη διάρκεια, έχουν να κάνουν με τη διείσδυση και ούτω καθεξής. Όλοι μας ερχόμαστε σε αυτή τη ζωή equipped, εξοπλισμένοι, ώστε να έχουμε σεξουαλική λειτουργία. Η σεξουαλική λειτουργία μπορεί να συμβεί κατά μόνας και αυτό συνήθως ξεκινάει από την εφηβεία όταν μιλάμε για την αυτοικανοποίηση. Ή αλλιώς μια άλλη λέξη που χρησιμοποιείται είναι ο αυνανισμός. Οι έφηβοι καθώς μεγαλώνουν αρχίζουν να νιώθουν, τα παιδιά όσο γίνονται έφηβοι, αρχίζουν να νιώθουν κάποιες ερωτικές σεξουαλικές ορμές, έχουν ερωτικές επιθυμίες, νιώθουν την περιέργεια να εξερευνήσουν το σώμα τους και συχνά
ξέρω εγώ, στην αρχή της εφηβείας, στα 11, στα 12, στα 13, στα 15, ο καθένας αναλόγως με τον βαθμό και τον ρυθμό της ανάπτυξης του, αρχίζει να ανακαλύπτει ότι όταν αγγίζει το σώμα του στις ευαίσθητες περιοχές, όταν αγγίζει τα γεννητικά του όργανα, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, και όταν παίζει με αυτά μπορεί να προκαλέσει ευχαρίστηση στο σώμα του και μπορεί ακόμη να φτάσει μέχρι και τον οργασμό. Ο οργασμός, που στους άνδρες συνδυάζεται συνήθως με την εξπερμάτιση, πρόκειται για μια σεξουαλική κορύφωση, δηλαδή έχεις ένα αίσθημα ερωτικής επιθυμίας, νιώθεις την ανάγκη να αγγίξεις τον εαυτό σου, ιδανικά αν είσαι με κάποιον άνθρωπο νιώθεις την ανάγκη να σε αγγίξει εκείνος ο άνθρωπος, και διαμέσου της τριβής και της φαντασίας και της καλλιέργειας της επιθυμίας μπορείς να φτάσεις στην κορύφωση. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να έχουν οργασμό από την εφηβική ηλικία και πάνω, δηλαδή υπάρχει ένα ηλικιακό σημείο στο οποίο γίνεται η ολοκλήρωση της σεξουαλικής ανάπτυξης, όχι ολοκλήρωση, η απαρχή της σεξουαλικής ανάπτυξης, είναι όταν τα κορίτσια έχουν την εμμηνορίση, αποκτούν τριχοφυΐα όπως και τα αγόρια, τα κορίτσια αρχίζουν να μεγαλώνουν το στήθος τους, τα αγόρια έχουν τις πρώτες εξπερματήσεις οι οποίες είναι κατά διάρκεια του ύπνου συνήθως και χωρίς να το συνειδητοποιούν, και αρχίζει σιγά σιγά να τίθεται σε λειτουργία το σεξουαλικό σύστημα, το οποίο παλαιότερα ονόμαζαν αναπαραγωγικό σύστημα, βασισμένο πάνω στις απόψεις της κοινωνίας παλαιότερα και της θρησκείας ότι το σεξ γίνεται μόνο για αναπαραγωγικούς σκοπούς, ότι το σεξ γίνεται μόνο για να κάνουμε παιδιά. Στη σημερινή εποχή και με την εξέλιξη της επιστήμης, της κουλτούρας, του πολιτισμού, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που συνειδητοποιούμε ότι η σεξουαλική λειτουργία μπορεί να έχει σχέση με την αναπαραγωγή του είδους, μπορεί όμως και να μην έχει σχέση με την αναπαραγωγή του είδους, και ίσως χρειάζεται να κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο για να μιλήσουμε για τους τρόπους, γιατί υπάρχουν τρόποι να φροντίζουμε ούτως ώστε από τη μια να μην έχουμε ανεπιθυμητές εγκυμοσύνες και από την άλλη να φροντίζουμε να μην κινδυνεύουμε να έχουμε μετάδοση σεξουαλικώς μεταδιδόμενων ασθενειών. Σίγμα μη νι είναι στα ελληνικά ή τα αρχικά των STDs στα αγγλικά, Sexually Transmitted Diseases. Λοιπόν, δεν θα μιλήσουμε όμως σήμερα ούτε για τη σύλληψη, ούτε για προστασία από σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Αν σας ενδιαφέρει το ζήτημα αυτό, μπορούμε να το κάνουμε σε ένα ξεχωριστό βίντεο. Και αν σας ενδιαφέρει, για να δείξετε αυτό το βίντεο και στους εφήβους σας και στους νεαρούς ενήλικες που μεγαλώνετε, ή ακόμη και αν εσείς ήδη θέλετε να μάθετε κάποια πράγματα. Λοιπόν, τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες έχουμε ένα παρόμοιο σεξουαλικό σύστημα. Η διαφορά του ανδρικού από το γυναικείο σεξουαλικό σύστημα είναι ότι το ανδρικό είναι εξωτερικό, τα ανδρικά γεννητικά όργανα είναι εξωτερικά, αποτελούνται από τα εμφανή πράγματα που υπάρχουν ανάμεσα στα πόδια του άνδρα, όπου είναι το πέος του και η όρχης του. Υπάρχουν φυσικά και εσωτερικά όργανα, όπως είναι ο προστάτης, ο οποίος έχει σχέση και με τη σεξουαλική λειτουργία. Και στις γυναίκες το σεξουαλικό σύστημα είναι εσωτερικό. Δηλαδή η κλιτορίδα της γυναίκας, ο κόλπος της βρίσκονται εσωτερικά, μέσα στο σώμα της. Αυτή η ανατομική διαφορά έχει παίξει αρκετό ρόλο στο να θεωρείται λανθασμένα στην κοινωνία ότι οι άνδρες έχουν περισσότερες σεξουαλικές επιθυμίες, επειδή όταν ένας άνδρας έχει σεξουαλική επιθυμία, αυτό γίνεται πιο ορατό, πιο εύκολα ορατό, λόγω της στήσης η οποία είναι φανερή, ενώ σε μια γυναίκα όταν υπάρχει σεξουαλική επιθυμία αυτό δεν είναι ορατό. Και φυσικά με την κάθοδο της Πατριαρχίας, όταν εφαρμόστηκε το κοινωνικό σύστημα της Πατριαρχίας, το έχουμε πει και άλλες φορές, τρεις είναι οι δυνάμεις σε έναν άνθρωπο, το χρήμα, η εξουσία και το σεξ, και αυτά τα τρία προσπάθησε η Πατριαρχία να τα στερήσει από τη γυναίκα, με το ταμπού της Παρθενίας, με το ταμπού
της σεξουαλικής δύναμης της γυναίκας, ότι μια καλή γυναίκα είναι αυτή που δεν της αρέσει το σεξ, μια καλή γυναίκα είναι αυτή που δεν θέλει να κάνει σεξ, μια καλή γυναίκα είναι αυτή που δεν έχει ερωτικούς συντρόφους πριν από τον έναν και μοναδικό που θα πάρει χωρίς να έχει καμία πείρα και καμία γνώση κλπ. Λοιπόν, τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες λειτουργούν με παρόμοιο τρόπο. Η μεγάλη διαφορά που έχουμε οι γυναίκες από τους άνδρες έχει να κάνει με τον κύκλο των ορμονών μας. Ο κύκλος ορμονών στους άνδρες είναι ημερήσιος, δηλαδή κάποιες ώρες της μέρας, συνήθως το πρωί μέχρι το μεσημέρι προς απόγευμα, είναι πιο ψηλή τεστοστερόνη στο αίμα τους, άρα έχουν περισσότερες σεξουαλικές επιθυμίες. Και ο κύκλος ορμονών των γυναικών είναι μηνιαίος, ή κάθε 28 μέρες, έχει να κάνει με την εμμηνορίση στις γυναίκες που έχουν ακόμη εμμηνορίση, αλλά και με την ανάμνηση της εμμηνορίσης στις γυναίκες που είναι περιεμμηνοπαυσιακές ή εμμηνοπαυσιακές. Και υπάρχουν κάποιες μέρες στη μέση του μήνα, δηλαδή περίπου στις 2 εβδομάδες από την πρώτη μέρα που έχει ξεκινήσει η περίοδος της γυναίκας, που αυτές ονομάζονται και γόνιμες μέρες της γυναίκας, όπου η γυναίκα έχει περισσότερες σεξουαλικές επιθυμίες. Όμως, δεν σημαίνει ότι μια γυναίκα δεν έχει λίμπιντο και δεν έχει σεξουαλικές επιθυμίες οποιαδήποτε μέρα του μήνα και ότι μπορεί να κάνει σεξ μόνο εκείνες τις μέρες. Απλώς εκείνες τις μέρες είναι έτσι πιο επιτακτική η επιθυμία, λόγω του ότι είναι πιο υψηλές κάποιες ορμόνες. Λοιπόν, τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες έχουν ορμονικούς κύκλους, τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες όταν έχουν κάποιο ερέθισμα το οποίο να τους προκαλέσει ερωτική επιθυμία, είτε αυτό το ερέθισμα είναι κάτι ουδέτερο. Εδώ είναι τσεστίο τα αγόρια που πάρει στο σχολείο που είναι γύρω στα 15, που μπορεί να κάθονται, ξέρω εγώ, στο θρανείο τους και να περάσει μια καθηγήτρια ή μια δασκάλα ή μια συμμαθητριά τους, ή να δουν κάποιον και να τους αρέσει και να έχουν στήσει την οποία να μην μπορούν να την ελέγξουν και να κάθονται και να περιμένουν μέχρι να παίζει από μόνο του. Δηλαδή μπορεί να υπάρξει ένα ερέθισμα άσχετο που να μην το επιδιώξει ένα πρόσωπο να προκαλέσει ερωτική επιθυμία, η οποία ερωτική επιθυμία σημαίνει να σκεφτεί κάποιος το σεξ, να πάει αρκετή ποσότητα αίματος στην περιοχή των σεξουαλικών οργάνων, ο άντρας να έχει στήση η οποία να είναι ορατή, η γυναίκα να έχει πολύ καλύτερη αιμάτωση της περιοχής εκείνης και να έχει έντονα σεξουαλικά ερωτικά συναισθήματα σε εκείνη την περιοχή. Και όπως είπα και προηγουμένως, όταν υπάρχει ερωτική σεξουαλική επιθυμία, αυτή εκτονώνεται με τον οργασμό, την εξπερμάτιση στον άντρα που συνήθως συνοδεύεται με τον οργασμό και με τον οργασμό ή τους οργασμούς στη γυναίκα. Υπάρχει πολλή παραφιλολογία γύρω από το γυναικείο οργασμό. Κάποιοι θεωρούν ότι οι γυναίκες δεν μπορούν όλες οι γυναίκες να έχουν οργασμό. Κάποιοι θεωρούν ότι οι γυναίκες μπορεί να έχουν ένα μόνο οργασμό. Οι γυναίκες θα έπρεπε να έχουν περισσότερους οργασμούς. Πολλές γυναίκες δεν ξέρουν τι είναι οργασμός. Μπορεί να έχουν οργασμό και να μην αναγνωρίζουν ότι αυτό που έχουν βιώσει είναι οργασμός. Η αίσθηση του οργασμού είναι μια αίσθηση ερωτικής ανακούφισης και ευχαρίστησης, η οποία μπορεί να μην είναι και τόσο έντονη. Δηλαδή, αν βάζουμε στο μυαλό μας το πώς έρχεται ένας άντρας στο οργασμό, όσοι έχουμε σεξουαλική εμπειρία, είναι πολύ πιο ξεκάθαρος ο τρόπος με τον οποίο έρχεται στο οργασμό ένας άντρας από τον τρόπο που έρχεται μια γυναίκα στο οργασμό. Και επίσης, για να μπορεί να επιτευχθεί ο οργασμός τόσο στον άντρα όσο και στη γυναίκα, θα πρέπει όλη η προσοχή του, όλο του το αίμα να μην είναι στο πάνω κεφάλι, να είναι στο κάτω κεφάλι. Δηλαδή να αφαιθεί το πρόσωπο, είτε άνδρας είτε γυναίκα, να αφαιθεί, να καταληφθεί από την ερωτική επιθυμία και να ασχοληθεί ουσιαστικά και μόνο με την ερωτική επιθυμία. Και γι' αυτό τον λόγο αρκετοί άνθρωποι, που συνήθως είναι μόνοι, χρησιμοποιούν την αυτοικανοποίηση ως ένα τρόπο για να χαλαρώσουν, να ηρεμήσουν και να κοιμηθούν. Η αυτοικανοποίηση είναι αρκετά παρεξηγημένη. Είναι φυσιολογικό να εξασκούν την αυτοικανοποίηση και οι άνδρες και οι γυναίκες από την εποχή της εφηβείας. Είναι φυσιολογικό, το σώμα το ζητάει. Δεν είναι κάτι αρνητικό η αυτοικανοποίηση, μπορεί όμως να γίνει εθισμός. Αν παρατηρήσουμε τον εαυτό μας ότι
θέλουμε να αυτοικανοποιούμαστε πολύ συχνά μέσα στην ημέρα, όχι απλώς κάθε μέρα, αλλά πολλές φορές μέσα στην ημέρα, και όταν δεν αυτοικανοποιηθούμε κάτι μας λείπει, τότε ναι, πρέπει να πάμε σε ένα ψυχολόγο, γιατί πιθανώς να έχουμε εθισμό στην αυτοικανοποίηση. Για έναν νέο άνθρωπο όμως, ακόμη και αν αυτοικανοποιείται κάθε μέρα, δεν σημαίνει αυτό ότι έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, ότι έχει θέμα. Το θέμα με την αυτοικανοποίηση έχει να κάνει με το όταν γίνεται εθισμός. Όπως το φαγητό, μπορεί να τρως το φαγητό σου όταν πεινάς και είναι εντάξει, αλλά να τρως χωρίς να πεινάς, είσαι εθισμένος στο φαγητό. Λοιπόν, είπαμε για την αυτοικανοποίηση, είπαμε για τη σεξουαλική λειτουργία. Λοιπόν, πάω τώρα σε αυτά που έλεγα προχθές, που δεν ακούστηκαν καθαρά στο βίντεο. Για να έχει ένας άνθρωπος, για να έρθει ένας άνθρωπος σε όργασμο και για να έχει ένας άνθρωπος ερωτική ικανοποίηση και πληρότητα, δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει πλήρη στήση στον άνδρα και δεν είναι απαραίτητο να γίνει διείσδυση μεταξύ των δύο ερωτικών συντρόφων. Έχουμε μέσα στο μυαλό μας αυτή την πεποίθηση ότι καλό σεξ είναι όταν ο άνδρας έχει μια εξαιρετική στήση, η οποία διαρκεί πολλή ώρα και γίνεται διείσδυση. Δεν είναι απαραίτητο αυτό το πράγμα. Δεν είναι απαραίτητο, δεν είναι απαραίτητο. Η μόνη περίπτωση στην οποία είναι απαραίτητο είναι όταν προσπαθούμε να τεκνοποιήσουμε δια της σεξουαλικής επαφής, που εκεί χρειάζεται να υπάρξει στήση, διείσδυση και να εξπερματίσει ο άνδρας τον κόλπο της γυναίκας. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Δεν είναι απαραίτητο. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί πολλές φορές αρκετά ζευγάρια δεν ξέρουν ούτε πώς να κάνουν σεξ, ούτε πώς να ευχαριστηθούν την ερωτική σεξουαλική του ζωή, και καταλήγουν όταν ο άνδρας για οποιοδήποτε λόγο δεν έχει καλή στήση, ή όταν εξπερματίζει γρήγορα, όταν έχει αυτό το πρόβλημα της πρόωρης εξπερμάτισης. Η πρόωρη εξπερμάτιση θεωρείται όταν προκύπτει πριν από τα 2-2,5 λεπτά μετά από τη δίσδυση, εάν θα υπάρξει δίσδυση, ή όταν ο άνδρας έχει το πρόβλημα της καθυστερημένης εξπερμάτισης, δηλαδή όταν έρχεται σε δίσδυση, έρχεται σε ερωτική σεξουαλική επαφή, αλλά αργεί να εξπερματίσει, θεωρείται ότι είναι ένα σοβαρότατο πρόβλημα. Και έτσι οι άνθρωποι απογοητεύονται με τον εαυτό τους, απογοητεύονται με τη σεξουαλικότητα τους, απογοητεύονται με την σεξουαλική τους επαφή, αρχίζουν να νιώθουν μειονεκτικά, ένας άνδρας να νιώθει μειονεκτικά για το γεγονός ότι δεν έχει τόσο καλή στήση ή για το ότι τελειώνει γρήγορα, και να σταματάνε την ουσία της ερωτικής σεξουαλικής επαφής, που η ουσία της ερωτικής σεξουαλικής επαφής ποια είναι, να έρθει στον οργασμό, είτε ο ένας είτε ο άλλος. Ποια είναι η ουσία? Η ουσία είναι οι δύο άνθρωποι να έρθουν ο ένας κοντά στον άλλον, να φιληθούν με τρυφερότητα και με ζεστασιά, να αγκαλιάσουν ένας τον άλλον, να χαϊδέψουν ένας τον άλλον και να νιώσουν την εγκύτητα, την εγκύτητα του σώματος, την εγκύτητα της συναισθηματική. Τα λεγόμενα προκαταρκτικά, που έχουν να κάνουν με τα φιλιά, έχουν να κάνουν με τα χάδια, έχουν να κάνουν με το στοματικό έρωτα που κάνει είτε ο άνδρας στη γυναίκα είτε η γυναίκα στον άνδρα, τα λεγόμενα προκαταρκτικά είναι η ουσία του σεξ. Αυτή είναι η ουσία του σεξ, τα προκαταρκτικά. Η διείσδυση και η σεξουαλική επαφή με διείσδυση είναι μία ποικιλία, την οποία μπορεί είτε να έχεις, είτε να μην έχεις. Αλλά η ουσία της ερωτικής επαφής είναι αυτά τα οποία ονομάζουμε προκαταρκτικά. Και τι συμβαίνει? Πάρα πολλά ζευγάρια θεωρούν ότι έχουν καλή ερωτική επαφή ή καλή σεξουαλική επαφή όταν έχουν ισχυρή στήση του άνδρα, διείσδυση, και η οποία διαρκεί για πάνω από 2 λεπτά. Και εξπερμάτιση του άνδρα. Τέλεια. Τέλειο ζευγάρι, τέλεια σεξουαλική επαφή. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Για να είναι μία σεξουαλική ερωτική επαφή ουσιαστικά ικανοποιητική, για να γεμίσει την καρδιά και το σώμα με ευχάριστα συναισθήματα, για να μας δοθεί η ευκαιρία να νιώσουμε την εγκύτητα, την αγάπη,
την τρυφερότητα, το νιάξιμο, πρέπει να ασχοληθούμε ουσιαστικά ο ένας με τον άλλο. Πρέπει να νιώθουμε και να το κάνουμε, να φιληθούμε με αγάπη, με τρυφερότητα, με πάθος. Να φιλήσουμε ο ένας κάθε εκατοστό του κορμιού του άλλου. Να έρθουμε ο ένας κοντά στον άλλον. Είτε υπάρξει στήση είτε όχι, είτε υπάρξει διείσδυση είτε όχι, είτε υπάρξει ανδρικός οργασμός είτε όχι, είτε υπάρξει γυναικείος οργασμός ή γυναικοί οργασμοί είτε όχι, εάν αφήσουμε τον εαυτό μας να απολαύσει την ουσία της σεξουαλικής επαφής, που το ξαναλέω, η ουσία της σεξουαλικής επαφής είναι αυτά που ο κόσμος λανθασμένα ονομάζει προκαταρκτικά, δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Ακόμη και αν μηχανικά λειτουργεί καλά το σύστημα, ακόμη και αν υπάρξει ο ανδρικός οργασμός μαζί με την εξπερμάτιση και υπάρξει και ένας γυναικείος οργασμός και περισσότεροι, αν δεν υπάρξει αυτή η τρυφερότητα, αν δεν υπάρξει αυτή η σώμα με σώμα επαφή, δέρμα με δέρμα επαφή, στόμα με στόμα επαφή, εάν δεν αγκαλιάσουμε τρυφερά και ζεστά ένας τον άλλον και αν δεν παίξουμε ουσιαστικά ένας με τον άλλον, δεν θα γεμίσει η ψυχή μας. Δεν θα μας ικανοποιήσει συναισθηματικά και σε όλα τα επίπεδα η σεξουαλική και η ερωτική επαφή. Δεν. Και αυτό σας το λέω με πλήρη επίγνωση ως ψυχολόγος που έχω εργαστεί με ζευγάρι για πολλά χρόνια, ότι όταν οι άνθρωποι συνειδητοποιήσουν ότι δεν έχουν σημασία τα mechanics, τα μηχανικά στοιχεία του σεξου, όπως έχω αναφέρει προηγουμένως, στήση, διάρκεια στήσης, διείσδυση, εξπερμάτιση κλπ. Όταν αφαιθούν ελεύθερα να απολαύσουν ο ένας τον άλλον, να μυριστούν ο ένας τον άλλον, να φιλήσουν ο ένας τον άλλον, να αγκαλιάσουν ο ένας τον άλλον, να νιώσουν ο ένας τον κορμί του άλλου, όταν χαλαρώσουν πλήρως, τότε επέρχονται και οργασμοί και στον άνδρα και στη γυναίκα, χωρίς καν τη δίσδυση. Μπορεί να φαίνεται απίστευτο, μπορεί να λέτε, τι λέει αυτή τώρα. Ναι, γι' αυτό και υπάρχουν ζευγάρια, τα οποία μπορεί να είναι μαζί 50 χρόνια και να είναι 70 χρονών, να είναι μαζί 60 χρόνια και να είναι 80 χρονών και να είναι 90 χρονών, και να έχουν μια πλήρη ικανοποιητική ερωτική ζωή και να μοιράζονται αγάπη και εγκύτητα ο ένας με τον άλλον. Δεν πετάμε τον άνδρα μας στο καλάθι των αχρήστων όταν έχει θέμα με τη στήση του. Δεν πετάει ο άνδρας τον εαυτό του στο καλάθι των αχρήστων όταν έχει θέμα με τη στήση του. Όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο πρόσφατα, το μέγεθος του πέους δεν παίζει ρόλο, το μέγεθος του κόλπου δεν παίζει ρόλο. Αυτό που παίζει περισσότερο ρόλο είναι να επιθυμεί ο ένας τον άλλον, να έχουν μία σχέση η οποία να είναι ουσιαστική, αγαπητική, μία σχέση που να χαίρονται που την έχουν ένας με τον άλλον, να επιθυμούν ο ένας τον άλλον, να θέλουν να κρατήσουν σφιχτά στην αγκαλιά τους ο ένας τον άλλον και να φιλήσουν στο στόμα, όταν ήμουν εκεί πολύ, πολύ, στο στόμα ο ένας τον άλλον, με αγάπη και τρυφερότητα. Έχει πολύ πλάκα, γιατί εγώ έχω μεγαλώσει πολύ συντηρητικά. Ήμουνα όχι μόνο μαθήτρια, αλλά και δασκάλα κατηχητικού σχολείου. Έτσι, όταν ήμουνα στο Πανεπιστήμιο και κάναμε αντίστοιχο μάθημα για τη σεξουαλική αγωγή, όταν ο καθηγητής μιλούσε για το στοματικό σεξ, εγώ νόμιζα ότι αφορούσε το φιλί στο στόμα. Γι' αυτό γέλασα τώρα. Λοιπόν, παίζει πάρα πολύ ρόλο το φιλί, το φιλί, το φιλί και το να νιώσουμε ο ένας τον άλλον αγκαλιά, τρυφερότητα, εγκύτητα. Γι' αυτό ας σταματήσουμε να ταλαιπωρούμε αυτούς και αλλήλους, και οι άνδρες και οι γυναίκες. Ας απομακρυνθούμε από την κουλτούρα του πορνό, της βιομηχανίας του πορνό, η οποία παρουσιάζει το σεξ σαν μια καθαρά μηχανική λειτουργία, η οποία δεν έχει καμία σχέση με το συναίσθημα, έτσι το παρουσιάζουν, η οποία δεν έχει καμία σχέση με την ανταλλαγή συναισθηματικής ενέργειας, η οποία δεν έχει καμία σχέση με την αγάπη, αλλά έχει σχέση μόνο με την ανατομία. Αλήθεια σας λέω. Και λέω, αν έχετε πολύ καλή σωματική κατάσταση
και έχετε πολύ καλή στήση αν είστε άνδρες και έχετε κακή διάρκεια στήση σας και τη δίσδυση την κάνετε με τον σύντροφό σας όση ώρα θέλετε κλπ. Μην παραμελείτε την ουσία του σεξ που είναι η τρυφερότητα, που είναι η εγκύτητα, που είναι να δείξεις με πράξεις σωματικές και συναισθηματικές και με την αφή και με το φιλί και με την αναπνοή και με όλα αυτά να δείξεις τον άλλον την αγάπη σου και να γεμίσεις τον άλλον με την αγάπη σου και να παλάβεις την αγάπη από τον άλλον. Επίσης, εμείς οι γυναίκες να σταματήσουμε, οι ετεροφιλόφιλες γυναίκες, να σταματήσουμε να ασχολούμαστε με την ψεύτικη παραφιλολογία γύρω από το μέγεθος. Μου γράφησε μία φορά ότι γνώρισε κάποιον και υπήρχε και πολλή έλξη και στο φιλί υπήρξε πολλή χημία και πήγαμε στο κρεβάτι, λέει, και ήταν πολύ μικρό, ήταν γαριδάκι και τι να έκανα, έφυγα. Να! Sorry, ε! Σημαίνει δεν έχεις ιδέα από σεξ. Σημαίνει είσαι σεξουαλικός αδιαπαιδαγώγητη. Μπορεί να έχεις χάσει τον καλύτερο εραστή της ζωής σου επειδή πιστεύεις στον αστικό μύθο ότι παίζει ρόλο το μέγεθος. Το μέγεθος δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο στην ερωτική επαφή. Σας είπα προλίγου ότι μπορεί να υπάρξει ερωτική επαφή χωρίς καθόλου διείσδυση, γιατί μπορεί κάποιος για παράδειγμα να έχει μια περιφερική νευροπάθεια η οποία να έχει προήλθει από διαβήτη και να μην μπορεί να έχει καθόλου στήση και η γυναίκα η οποία είναι με εκείνον τον άνθρωπο δεν έχει στήση. Άρα δεν χρησιμοποιεί το πέος του, χρησιμοποιεί τα δάχτυλα του, χρησιμοποιεί τη γλώσσα του στην ερωτική επαφή, να έχει πολύ περισσότερη ικανοποίηση, ευχαρίστηση, πολυοργασμική ευχαρίστηση από μια γυναίκα η οποία είναι με κάποιον ο οποίος έχει πολύ καλή στήση αλλά δεν έχει καθόλου συναισθηματική, αγαπητική, τρυφερή προσέγγιση. Ξέρω ότι αυτά που λέω ακούγονται τρελά. Ξέρω ότι αυτά που λέω ακούγονται παράξενα. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Δεν μιλάω από ένα χώρο στον οποίο προσπαθώ να υπερασπιστώ ότι άμα έχουμε κάποιες δυσκολίες δεν πρέπει να παίρνουμε βοήθεια. Ναι, αν είμαστε άνδρας και έχουμε δυσκολία στήσης και θέλουμε να έχουμε στήση, ναι, να πάμε σε έναν ουρολόγο, ανδρολόγο, να κάνουμε όλες τις εξετάσεις, όλες τις αναλύσεις και να κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να βελτιώσουμε τη στήση μας και να την επαναφέρουμε. Υπάρχουν χίλιες θεραπείες. Πολλές. Πάρα πολλές. Δεν το κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω να μην πηγαίνετε στους γιατρούς. Ίσα-ίσα. Έχω ειδική συνεργασία με την Ελληνική Ουρολογική Εταιρεία Κύπρου και πολύ συχνά στα συμπόσια τους παρουσιάζω στους γιατρούς θέματα στους ουρολόγους που έχουν σχέση με την θεραπεία σεξουαλικών προβλημάτων στους άνδρες και στις γυναίκες. Υπάρχουν οι ανδρολόγοι, ουρολόγοι και οι ουρογυναικολόγοι. Κάποιος μπορεί να έχει και τις δύο ειδικότητες, να είναι ουρολόγος και ανδρολόγος και ουρογυναικολόγος. Δεν είναι εναντίον των θεραπείων για τη σεξουαλική δυσλειτουργία σε καμία περίπτωση. Ούτε μια γυναίκα αν έχει οποιοδήποτε θέμα με την υγεία των γεννητικών της οργάνων, των σεξουαλικών της οργάνων, να μην πάρει θεραπεία. Καμία σχέση. Απλώς αυτό που λέω είναι ότι χάνουμε την ουσία. Η ουσία είναι η συνεύρεση. Να βρεθούν δύο άνθρωποι μαζί. Να δείξουν δύο άνθρωποι ο ένας τον άλλον την αγάπη του. Αυτή είναι η ουσία. Η ουσία δεν είναι η στήση. Η ουσία δεν είναι το μέγεθος. Η ουσία δεν είναι οι οργασμοί. Η ουσία δεν είναι τα μηχανικά αποτελέσματα, η ουσία είναι η ικανότητα να συνδεθούν ερωτικά δύο άνθρωποι. Σκεφτείτε το λίγο και θα ήθελα να διαβάσω τις απόψεις σας στα σχόλια. Πραγματικά πιστεύω ότι αν αφήσουμε τον εαυτό μας ελεύθερο από προκαταλήψεις και στερεότυπα, αν σταματήσουμε να ψάχνουμε να αναπαράγουμε τις ψεύτικες εικόνες των πορνοτενιών, οι ηθοποιοί που παίζουν ρόλο στις ταινίες πορνό κάνουν χρήση ουσιών, κάνουν χρήση χαπιών, γίνεται ανελέητο μοντάζ σε αυτές τις ταινίες, οπότε αυτό που βλέπουμε δεν είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι φυσικό
και αντικατοπτρίζει το πώς λειτουργεί ένα ζευγάρι. Και επίσης το άλλο, το οποίο το έχω πει σε πολλά άλλα βίντεο, το λέω και εδώ, το μέγεθος του σώματος δεν παίζει κανένα ρόλο. Το αν κάποιος είναι παχύς, αν κάποιος είναι γυμνασμένος, αν κάποιος είναι αγύμναστος, αν κάποιος είναι κοντός, αν κάποιος είναι ψηλός, δεν παίζει ρόλο. Σημασία έχει να αγαπηθούν δύο άνθρωποι και η σεξουαλική επαφή είναι ο καλύτερος τρόπος για να δείξεις την αγάπη του ενός προς τον άλλον. Και η ουσία της σεξουαλικής επαφής βρίσκεται σε αυτό που ο κόσμος συνηθίζει να ονομάζει προκαταρκτικά. Φιλιά, χάδια, στοματικός, έρωτας. Ακούστε με, δεν θα χάσετε. Σοβαρό λόγο. Έχω δουλέψει, όπως είπα και προηγουμένως, για χρόνια με ζευγάρια που αντιμετώπιζα και σεξουαλικές δυσκολίες. Μέχρι τώρα ήμουν λίγο διστακτική στο να κάνω βίντεο σε σχέση με αυτό το θέμα, επειδή όμως μου στέλνετε αρκετά email στο οποία βλέπω ότι σας προβληματίζουν αυτά τα πράγματα, θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να μοιραστώ τις γνώσεις μου μαζί σας. Σας χαιρετώ.